Για τη μελέτη του δεύτερου νόμου του Νεύτωνα, ομάδα μαθητών. Όταν λέμε δεύτερο νόμο του Νεύτωνα, εννοούμε σίγμα-F ίσον m/α. Όταν υπάρχει συνισταμένη δύναμη που δεν είναι 0, που ασκείται πάνω σε ένα σώμα, τότε αυτόν επιταχύνεται. Για τη μελέτη του δεύτερου νόμου του Νεύτωνα, ομάδα μαθητών χρησιμοποίησε την πιο κάτω πειραματική διάταξη. Χρησιμοποιώντας τον αισθητήρα δύναμης, καταγράφηκε η δύναμη που ασκούσε το νήμα στο όχημα όταν αυτό ισορροπούσε, όταν ήταν ακίνητο. Στη συνέχεια, αφού κόπηκε το νήμα, καταγράφηκε η αντίστοιχη επιτάχυνση εδώ, με την οποία κινούνταν το όχημα με τη βοήθεια του αισθητήρα κίνησης. Άρα εδώ ο αισθητήρας κίνησης, όπως έρχεται το όχημα κατά πάνω του, μετρά την επιτάχυνση. Να θεωρήσετε την τριβή μεταξύ διαδρόμου και οχήματος αμεληταία. Εδώ δηλαδή θεωρούμε ότι είναι τόσο μικρή τριβή που βασικά είναι σχεδόν ίση με 0, άρα 0. Να αναφέρετε με ποιον τρόπο οι μαθητές μετέβαλαν τη συνισταμένη δύναμη που ασκείται πάνω στο συγκεκριμένο όχημα κατά τη διευθύνση του κεκλημένου επίπεδου. Αυτές εδώ η συνισταμένη δύναμη συνέχεια μεταβάλλεται. Πώς το κατάφερναν. Να δούμε πρώτα ποια είναι η συνισταμένη δύναμη που ασκείται στο όχημα. Πρώτα απ' όλα, ποιες είναι οι δυνάμεις που ασκούνται στο όχημα. Έχουμε το βάρος που είναι κάθετα προς τα κάτω. Έχουμε την κάθετη δύναμη επαφής. Και έχουμε και την τάση του νήματος, βασικά από τον αισθητήρα της δύναμης που το τραβά προς τα αριστερά. Εάν τώρα ισορροπεί όμως το όχημα, για να ισορροπεί σημαίνει ότι οι δυνάμεις πάνω στον άξονα Χ και πάνω στον άξονα Ψ ίσονται με 0. Για να τις δω τις δυνάμεις αυτές που ίσονται με 0, αυτή ήταν η τάση, πήγα να το κάνω πιο όμορφο και δεν έγινε πιο όμορφο. Τέλος πάντων, κάπου έχει σβηστήρι. Τάση του νήματος. Okay. Άξονας Χ είναι αυτός. Είναι η ευθεία κίνηση του οχήματος και κάθετο σε αυτόν είναι ο άξονας Ψ. Αναλύω τη δύναμη του βάρους στις συνιστώσεις Χ και συνιστώσα Ψ. Σε αυτήν την κατάσταση, όπως βρίσκεται, ισορροπεί. Σημαίνει η τάση του νήματος ισούται με το βάρος Χ. Όταν όμως το αφήσω, που το λέει, κόπηκε το νήμα, κόβεται αυτόν το νήμα που συνδέει το όχημα με τον αισθητήρα δύναμης, επομένως η μόνη δύναμη που ασκείται πάνω του και το κάνει να κινείται είναι το βάρος Χ, συνιστόσα του βάρους στον άξονα Χ. Άρα η συνισταμένη δύναμη που μας δίνει εδώ είναι βασικά το β' Χ. Αλλά πώς το κατέγραψα? Όταν ισορροπεί το β' Χ δεν ισούται με την τάση του νήματος. Ο αισθητήρας δύναμης μετρά την τάση του νήματος. Αλλά πώς καταφέρνει να αλλάζει κάθε φορά η Χ συνιστόσα του βάρους? Εάν αυξήσω την κλίση του διαδρόμου, δεν θα αλλάξει η γωνιά του διαδρόμου? Η β' Χ όμως με τι ισούται? Αυτή η γωνιά ισούται με αυτήν εδώ τη γωνιά. Είναι και αυτή θ. Πού το ξέρω? Αν κοιτάξω ότι αυτόν εδώ σχηματίζει έναν τρίγωνο 90 μοίρες και αυτή εδώ είναι η γωνιά 90 πλη θ, άρα αυτή εδώ είναι η γωνιά θ. Το βάρος Χ είναι απέναντι από αυτήν τη γωνιά, επειδή αυτή η πλευρά ισούται με αυτή. Άρα είναι βάρος επί ημίτονο θ. Εάν αλλάζω κάθε φορά την γωνιά, δεν θα αλλάζει κάθε φορά και η Χ συνιστόσα του βάρους? Άρα θα αλλάζει η συνισταμένη δύναμη. Άρα η απάντηση στο ερώτημα Α, με ποιον τρόπο μετέβαλαν τη συνισταμένη δύναμη? Εδώ, μεταβάλλοντας τη γωνία κλίσης του διαδρόμου. Στο Β, να σχεδιάσετε σε προσέγγιση υλικού σημείου τις δυνάμεις που ασκούνται στο όχημα, αφού κοπεί το νήμα και να αναλύσετε σε άξονες. Μην το κάνετε πάνω στο σχήμα, να
κάνετε μία τελεία που αντιπροσωπεύει το όχημα, ότι είναι το υλικό σημείο, και όλες οι δυνάμεις που ασκούνται πάνω του. Κάθε τη δύναμη επαφής, το βάρος, αυτή η μαύρη δύναμη, και η ανάλυση του βάρους σε άξονα χ και ψ. Αυτό ήταν για να σας βοηθήσω, όχι για να απαντήσω κάποιον ερώτημα. Γ. Να εξαγάγετε τη σχέση που συνδέει την επιτάχυνση με τη γωνία κλίσης θ του επίπεδου. Επιτάχυνση έχω στον άξονα χ, άρα θα ασχοληθώ με τη συνισταμένη δύναμη στον άξονα χ. Συνισταμένη δύναμη χ ίσον m επί α. Η μόνη δύναμη που ασκείται στον άξονα χ αφού κοπεί το νήμα είναι μόνο το βχ, το οποίο ενίσχυται με m επί α. Το βχ, το βάρος, είναι m επί g. Το βάρος είναι m επί g, αλλά m επί g αντικαθιστώ εδώ και έχω και το ημίτονο θ. m επί g επί ημίτονο θ ίσον m επί α. Διαγράφονται οι μαζές, άρα η επιτάχυνση ίσον g επί ημίτονο θ. Δέλτα, χρησιμοποιώντας τα δεδομένα του πίνακα αυτού, να χαράξετε στο τετραγωνισμένο χαρτί του τετραδίου απαντήσεων τη γραφική παράσταση του μέτρου της επιτάχυνσης συναρτήσει του μέτρου της συνισταμένης δύναμης που ασκείται στο όχημα. Επιτάχυνση συναρτήσει συνισταμένης δύναμης. Όταν είναι συναρτήσει κάποιου πράγματος, αυτό μπαίνει στον άξονα χ. Και η επιτάχυνση μπαίνει στον άξονα ψ. Εδώ βάζουμε τα στοιχεία του πίνακα. Να προσέχετε να είναι ίσες οι αποστάσεις μεταξύ των τιμών εδώ και να βάλετε στη σωστή θέση τις τιμές και να τις ενώσετε. Να αναφέρετε ποια ποσότητα εκφράζει η κλίση της γραφικής παράστασης του μέτρου της επιτάχυνσης συναρτήσει του μέτρου της συνισταμένης δύναμης που ασκείται στο όχημα. Έχω α, την επιτάχυνση συναρτήσει του σίγμα F. Όπως έχω ψ ίσον λάμδα χ, πρέπει να φέρω αυτήν τη σχέση σίγμα F ίσον m επί α. Το α σε αυτήν την περίπτωση δεν είναι το ψ, αφού είναι στον άξονα ψ, και το σίγμα F δεν είναι χ. Άρα πρέπει να φέρω το α στην αριστερή πλευρά της εξίσωσης και το σίγμα F να πάει στην δεξιά πλευρά. Το α ίσον, αν πάει αυτόν από την άλλη, δεν γίνεται ένα δια τη μάζα. Άρα το λάμδα, η κλίση, δεν είναι το ένα δια μη. Άρα η κλίση είναι το ένα δια τη μάζα. Και αυτόν απλά είναι η επεξήγηση.